Πού είναι, πού είναι? Έλα εδώ, Ρία. Πού είναι, Ρία? Να το, μπράβο, Ρία. Μπράβο, Ρία. Μπράβο, απορτ, απορτ, απορτ. Πού είναι, πού είναι, πού είναι? Το πέρασες, το πέρασες. Εκεί. Πού είναι η κοπέλα μου? Έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Τι περπάτησε, να το. Μπράβο κοπέλα, εδώ, έλα εδώ κοπέλα μου. Ρία, Ρία. Να το, να το, να το, έλα εδώ, έλα εδώ, να. Α, δεν δαγκώνουμε ρε, δεν δαγκώνουμε ρε. Μπράβο κοπέλα μου, μπράβο κοπέλα μου. Να το, ωραίο. Μπράβο Ρία. Αλλού φρεμάρει το σκυλί και αυτό σηκώθηκε από την πλάτη μου.